πολιτικής και που δεν έρχονταν από τα κομματικά υπόγεια. Και το κάνατε βέβαια με τη βοήθεια αυτών που καταγγέλατε. Στα φανερά τους καταγγέλατε και στα κρυφά τους δίνατε το χέρι σας. Πόσα λεφτά, συγκεκριμένο είναι το ερώτημα, απαντήστε. Πόσα λεφτά δώσατε σε αυτά τα τρόλ, μαύρα λεφτά βέβαια φαντάζομαι, και σε όλους αυτούς τους δίθεν αγανακτισμένους μπλόκερ, όλους αυτούς τους μεταφιεσμένους αντιεξουσιαστές, όλους αυτούς τους κομματικούς δημοσιογράφους που για 2 χρόνια είχαν ως κύριο μέλημά τους από το πρωί μέχρι το βράδυ να πετάνε λάσπη στο ποτάμι. Ότι είναι των εργολάβων και ότι είναι των Γερμανών. Πρόσφατα μάθαμε, προσέξτε, ξέφυγε. Πρόσφατα μάθαμε ότι ένας από αυτούς που πρωτοστατούσε στις αθλειότητες ήταν υπάλληλος της κυρίας Γεροβασίλη. Όχι υπάλληλος στο σπίτι της, δεν τον πλήρωνε με τα δικά της λεφτά, αλλά υπάλληλος στο γραφείο της. Πληρωνόταν δηλαδή από τον ελληνικό λαό για να γράφει αυτά. Προσέξτε, μερικές ατάκες του. Στη χώρα, προσέξτε κύριοι συνάδελφοι, που θέλετε να φέρετε το νέο ήθος στη πολιτική, ο υπάλληλος της κυρίας Γεροβασίλη. Στη χώρα όπου 7% ψηφίζει ποτάμι, γιατί είναι περίεργο που 10% ψηφίζει Χρυσή Αυγή. Τηλεσκουπίδια και φασισμός πάνε μαζί. Άλλη ατάκα του υπαλλήλου της κυβέρνησης του κυρίου Τσίπρα. Είναι επιστημονικά επιβεβαιωμένο ότι ο άνθρωπος επιβιώνει και χωρίς εγκέφαλο και ψηφίζει ποτάμι. Πολλούς είχατε τέτοιους και τους ανταμείβετε σήμερα με λεφτά του ελληνικού λαού για να βρίζουν όσους δεν σας αρέσουν. Πού τους κρύβετε? Στο Μαξίμου, στο Υπουργείο Αμήνης, στις υπηρεσίες ενημέρωσης, στα υπόγεια της Κουμουνδούρου. Ο εκδότης της εφημερίδας Χωνή, που γέμισε με εκατομμύρια αφίσες όλη την Ελλάδα, φαντάζομαι υπάρχουν και τα παραστατικά που κάποια στιγμή θα ελέγξει και εφορία για αυτή την αφισοκόλληση όλης της χώρας, πάνω από 500.000 λένε αυτοί που ξέρουν, είναι διορισμένος στο γραφείο και αυτός της κυρίας Γεροβασίλη. Ο διαχειριστής του site Ολυμπία είναι στην υπηρεσία ενημέρωσης του κυρίου Καμένου, του Υπουργείου Αμήνης. Ο κατάλογος είναι τεράστιος και δεν θα φάω το χρόνο μου να ασχοληθώ άλλο με αυτά τα αποβράσματα. Είναι όμως το παρακράτος σας και πρέπει να πείτε την αλήθεια, έστω και μια στιγμή. Τι σας τύχησαν, γιατί τους πήρατε και πώς τους πληρώνατε μέχρι να γίνετε κυβέρνηση? Γιατί τώρα τους πληρώνει η κυβέρνηση, τους πληρώνει δηλαδή ο ελληνικός λαός. Πώς τους πληρώνατε 2 χρόνια? Και είναι ίσως η στιγμή, ο κύριος Τσίπρας φαντάζομαι είναι στο γραφείο του και μας ακούει, όταν ήταν ένα κόμμα της αντιπολίτευσης, είχε την απέτηση να είναι